κύριε εκπρόσωπε του Μητροπολίτη Μεσσηνίας, κύριοι βουλευτές, κύριε Περιφερειάρχα, αγαπητέ Δημήτρη, κύριοι Δήμαρχοι, βρίσκομαι εδώ με ιδιαίτερη τιμή και χαρά. Γύρω στα 20 χιλιόμετρα από την γενέτειρα πόλη του πατέρα μου, τη Θουρία, για να εγκαινιάσουμε τη μονάδα επεξεργασίας αποβλήτων. Ξέρετε, τα μεγάλα ή τα πολλά λόγια καμιά φορά μπερδεύουν. Για μένα υπάρχουν 4 χαρακτηριστικά που κάνουν αυτό το έργο ξεχωριστό. Τα οποία, αν σκεφτεί κανείς σε όλα αυτά τα χρόνια, γιατί αυτή είναι ένας μαραθώνος που ξεκίνησε το 2012 και πολύ σωστά ο Περιφερειάρχης, ο Δημήτρης, αναγνώρισε το ρόλο που είχαν οι προκάτοχοί του, γιατί πρέπει όλοι να αναγνωρίσουμε τη θεσμική αλυσίδα η οποία απαιτείται για να γίνουν τόσο σύνθετα έργα. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά αυτά? Πρώτα απ' όλα, το ολιστικό, το ολοκληρωμένο. Όχι πια αποσπασματικά. Δεύτερον, το κοινωνικό και περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα. Τρίτον, ότι όλα αυτά γίνονται με τη σύμπραξη του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα. Και τέταρτον, πέρα από το κοινωνικό και το περιβαλλοντολογικό, δημιουργούν πραγματικές, υπαρκτές, όχι ευκαιριακές, νέες θέσεις εργασίας. Πάμε για το πρώτο χαρακτηριστικό. Είναι η τρίτη σε σειρά μονάδα, μαζί με τις μονάδες επεξεργασίας αποβλήτων της Αρκαδίας και της Λακωνίας. Έτσι δημιουργείται για την περιφέρεια ένα ολοκληρωμένο σύστημα διαχείρισης απορριμμάτων, με τη μεγαλύτερη στη χώρα δυναμικότητα, επεξεργασίας 200.000 τόνων ετησίως, στο οποίο αν προσθεθούν σαν τμήμα του ενιαίου έργου και οι σταθμοί μεταφόρτωσης στην Κορινθία και στην Αργολίδα και οι 3 χώροι υγειονομικής ταφής αποβλήτων, δημιουργούν, και είναι σωστή η έκφραση, μία περιφέρεια πρότυπο όσον αφορά τη διαχείριση των αποβλήτων. Θυμίζω ότι για σειρά ετών η περιφέρεια ήταν ουραγός στο θέμα αυτό. Συγχρόνως το έργο αυτό έχει να εξυπηρετήσει πρωτίστως τους κατοίκους και τους πολυάριθμους επισκέπτες. Γιατί το πρόγραμμα της περιφέρειας πρέπει να είναι ολιστικό. Έχουν γίνει άλματα για το θέμα του τουρισμού. Η Πελοπόννησος γίνεται ένα κέντρο πανευρωπαϊκό ή παγκόσμιο πρόσκλησης επισκεπτών. Δεν μπορεί να γίνει το ένα χωρίς να υπάρχει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο ανακύκλωσης ή επεξεργασίας των απορριμμάτων. Το ένα προϋποθέτει το άλλο. Και αυτό γίνεται. Και γίνεται με ποιο τρόπο? Με τη σύμπραξη του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα. Και εδώ πρέπει να ευχαριστήσουμε και να αναγνωρίσουμε και στον Νίκο του Παπαθανάση και στον Θόδωρο του Σκυλακάκη, 2 υπουργούς οι οποίοι διαχειρίστηκαν τα ευρωπαϊκά προγράμματα, που επέτρεψαν θεσμικά και με διαφάνεια να γίνει αυτή η σύμπραξη. Και πρέπει να συγχαρούμε και την Τέρνα και τον κύριο Περιστέρη προσωπικά, γιατί αν αναλογιστεί κανείς το τι άκουσαν, το τι υπόθηκε στο τι θα γίνει, και είναι πολύ λογικό να γινόμαστε δύσπιστοι όταν μας λένε ότι θα γίνει κάτι καινούριο. Είμαστε όμως υποχρεωμένοι να καταλαβαίνουμε και να ψάχνουμε να δούμε τι ακριβώς είναι. Αν πάρει κανείς τις εφημερίδες της εποχής και περιγράψει το τι φόβους και καταστροφολογία και προκατάληψη υπήρχε και δει τώρα αυτό το εργοστάσιο, ο κ. Περιστέρης μου είπε, έχει την μορφή φαρμακείου όσον αφορά την καθαρότητα και την εφταξία. Αυτό είναι ένα κόσμημα. Η Πελοπόννησος εδώ γίνεται πρωτοπόρος. Δεν υπάρχουν άλλες περιφέρειες σε τέτοια έκταση επεξεργασίας απορριμμάτων. Συγχρόνως δημιουργήθηκαν στην περίοδο της κατασκευής εκατοντάδες θέσεις εργασίας και τώρα μου είπαν ότι είναι πάνω από 200 άτομα. Για μια προσπάθεια που ενισχύει το περιβαλλοντολογικό και κοινωνικό αποτύπωμα της περιοχής, η οποία βοηθάει να επεξεργάζονται τα απορρίμματα και έχουμε και θέσεις εργασίας. Είναι μια νέα πραγματικότητα. Να πούμε από πού ήρθαμε, όχι με έννοια αντεκδίκησης, αλλά γιατί αν δεν γνωρίζεις που ήσουν, δεν μπορείς να αντιληφθείς που είσαι και πού θα πας. Το είπε ο Περιφερειάρχης. Το 2019, το 1 τρίτο των προστίμων που πλήρωνε η χώρα ήταν από αυτή την περιφέρεια.
τα 63, τα 21. Το 2019 η περιφέρεια είχε σε λειτουργία μόλις ένα νόμιμο χιτά, άμπολες κομματερές και πρωταθλήτες στα πρόστιμα. Τώρα είναι πρωτοπόρος. Και αυτό έγινε, όχι από μια μέρα στην άλλη προφανώς, έγινε με δουλειά πολλών διαδοχικών διοικήσεων στην περιφέρεια και έγινε με γνώμονα το κοινωνικό και περιβαλλοντικό όφελος της περιοχής. Η διαχείριση όμως των αποβλήτων δεν είναι μόνο οι μονάδες επεξεργασίας, γιατί η τεχνολογία προχωρεί και οι απαιτήσεις προχωρούν. Είναι και η ανακύκλωση. Και οι φορείς διαχείρισης στερεών αποβλήτων, αυτοί οι φορείς με το περίεργο ακρονίμιο, η ΦΟΔΣΤΑ, είναι υποχρεωμένοι να συντάξουν νέα σχέδια. Αλλά το Υπουργείο, υπό την ηγεσία του Θόδωρου Σκυλακάκη και με την εξαιρετική δουλειά του Γενικού Γραμματέα, του Μανώλη του Ραπάκου, έχει εξασφαλίσει τα κεφάλαια που χρειάζονται, ούτως ώστε να προχωρήσουμε και στο επόμενο επίπεδο. Την ενεργειακή αξιοποίηση των υπολειμμάτων. Γιατί ο ευρωπαϊκός στόχος είναι να είμαστε κάτω από 10%. Και συνεπώς περιμένουμε από τον ΦΟΔΣΤΑ Πελοποννήσου τις προτάσεις του άμεσα για να δούμε πώς θα μειώσουμε ακόμα περισσότερο τα υπολείμματα που οδηγούνται στη ταφή. Κυρίες και κύριοι, όλα αυτά είναι αποτέλεσμα μιας μεθοδικής και συστηματικής προσπάθειας που έχει καταβληθεί τα τελευταία χρόνια από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας και από την κυβέρνηση. Είναι μια μακροπρόθεσμη στρατηγική την οποία χάραξε ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, ο κ. Μητσοτάκης. Σας θυμίζω ότι είχε εγκαινιάσει τη μονάδα στην Αρκαδία το 2023 και ο προκάτοχός μου τον Απρίλιο του 2024, ένα χρόνο πριν, ο Θόδωρος Σκυλακάκης, τη δεύτερη μονάδα στη Λακωνία. Και προφανώς καθοριστικός ήταν ο ρόλος των περιφερειακών αρχών και των στελεχών του Υπουργείου, χάρη στην προσπάθεια των οποίων φτάσαμε εδώ. Και έτσι μπορούμε να βλέπουμε την ολοκλήρωση ενός έργου που πριν 13 χρόνια προκαλούσε εντάσεις και διαιρέσεις στον κόσμο της Πελοποννήσου. Έτσι έχουμε πια ένα νέο ενάρετο κύκλο μπροστά μας στη διαχείριση των αποβλήτων. Και η χώρα μπορεί να μάθει από τον τρόπο που η Περιφέρεια Πελοποννήσου διαχειρίστηκε το θέμα αυτό. Εάν προχωρήσουμε όπως το κάνουμε σε μια συστηματική και ολοκληρωμένη διαχείριση των αποβλήτων, τότε από αυτό έχουμε και συνεργαστούμε, έχουμε όλοι να κερδίσουμε. Η χώρα θα εισάγει λιγότερες πρώτες ύλες, θα μειώνονται οι υπερβολικές εξορίξεις, θα αναπτύσσεται ένας νέος καινοτόμος κύκλος παραγωγής προϊόντων. Και αυτό είναι στην καρδιά της πολιτικής μας. Γιατί στην πραγματικότητα η πολιτική πρέπει να οδηγεί στη βελτίωση του τρόπου ζωής των πολιτών. Ελαχιστοποιώντας βέβαια συγχρόνως και το περιβαλλοντικό αποτύπωμα και το κόστος διαχείρισης. Είμαι χαρούμενος γιατί είχα βρεθεί εδώ το Δεκέμβριο του 2023 στην ορκομοσία της Νέας Περιφερειακής Αρχής και στην εκλογή του νέου Περιφερειάρχη. Είχα μιλήσει για έναν άνθρωπο ο οποίος έχει τις γνώσεις, την εμπειρία, το ήθος, την αγάπη πάνω απ' όλα για τον τρόπο του. Είχε βάλει σκοπό, έτσι έλεγε τότε, αυτά είναι τα δικά του λόγια, να γίνει η Πελοπόννησος μια περιφέρεια πρότυπο για όλη την Ελλάδα. Χαίρομαι πολύ που βλέπω το όραμα του αυτό υλοποιείται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.